Η ίδια μηχανή με τη δικιά και σου. να δείξει. Νομίζω έχει το ίδιο μοτέρ, ναι. Εντάξει, θέλει upgrades, αλλά... Εντάξει, το νομίζω, εγώ οδήγησα το μια φορά. Πιθανόν. Μπρο, άστο τώρα, πάμε να ξεκινήσουμε. Που είμαστε τα 20 λεπτά. Άστο το ποδήλατο, εγώ την κάμερα φοβάμαι να τη φάει. Τέλος, κάνε πατήρι. Το ένα πόδι μετά το άλλο. Ναι. Ξέχα την μπουρού. Έτοιμοι. Δόξα δρόμα Γιάννη. Πάτε μπροστά. Εσύ θέλεις καράολο. Εγώ θέλω καράολο, θέλω να μπαίνει απάνω. Μαλακία όχι. Δεν είδα κανένα mod πας στον Bosch για καράολο. Να ήταν καλή υπόθεση εντάξει, να πουλήσω όπως το θέλω. Λαλείς ρε, να πούμε καμιά μπροστά. Για την ώρα δεν ήθελα να το πειράξω, αλλά δεν κι άλλη πιο μετά πορεία. Αφού τσιπού έβαλε. Πειραμένο ήδη, αφού βάλε τσιπού. Η διαφορά βασικά να πρέπει να ανωθεί πας στο τσιπού είναι ο καράολος, κάτω λαλεί πατησιάζει. Ή πας στο πέταλα του. Είναι μελέτη. Αλλά αν το κάνουμε κάτι, αν το κάνουμε ας πούμε, μπορεί να το πουλούμε με το πράγμα. Το πουλούμε εξωτερικό. Ναι, δεν εμείς αγοράζουμε το τσίπ που είναι η Ιταλία, δεν καταλάβω. Εσύ του τώρα με αλλάξεις κάτι πάνω ή μαμά το δικό σου. Ούλο custom made είναι ρε. Custom made. Ναι. Εγώ σας δηλαδή Το frame είναι universal, τα ούλα τα υπόλοιπα είναι εγώ που τα φτιάλεξα. Γι' αυτό όμως ο άλλος έχει το frame με τα suspension και μοντέρ, ενώ δεν θέλει πολλά πράγματα. Πατήχια ρε, άντε. Δεν βολεύει ρε, δεν έχω στα γόνατα σου ρε. Βασικά για να το ξεγελάσεις τον άλλο ρε. Ναι, άστηρο ρε. Γιάννη είναι περίεργο το μαξίμο. Ναι, τέλεια. Φάτιμα. Εντάξει εδώ.
Schiffiche righe, ne care, copeglia. κίνηση. Κίνηση. Ταράσου ρε φίλ. Vaya ser más suave, ¿no? Mucho. Ya le díaselo, están buenos, están. Mira, vos tienes alguna persona, Quintro.
Πού πάτε ρε? Πάρει τούτους ρε, να κάνει τη μαλακία. Εμείς έχουμε κανονική μπορούμε, δεν μπορούμε να κάνουμε έτσι. Παρά στο ποδηλάτο σας είναι καλό, ας πούμε. Γενικά, ρε. Είναι αρκετά κεντραρισμένο το... Εν τούτο που Μπορεί να μας σταθεί. σαν το κέντρο βάρους του Ναι. ποδηλάτου είναι μες στη μέση ακριβώς. Ναι. Βασικά εσύ στις μεγάλες αποστάσεις όμως, έτσι όπως σε θεωρώ τώρα, αν είναι η στάση σου, πολλά διπλωμένη το γόνατο σου, ναι. Ναι. Παραπάνω κόλλο μου πόνο όμως. Δηλαδή, το upgrade που να κάνω είναι να αλλάξω αρκετά τη σέλα, ας πούμε. Δηλαδή, σε θέση μπαμπάτια, ας πούμε. Memory foam και ένα πιο wide, γιατί είναι πολλά λεπτή. Α, ναι. Φυσικά έχω βάση μου μπαίνει του ποδηλάτου η σέλα. Δηλαδή, καίνει τον και μπαίνει... Είναι πολλά όμορφη. Δεν ξέρω τώρα. Του ποδηλάτου πάλι είναι ωραίο, μεταλλικό και ξέρεις και κάθεται μπαίνει του ποδηλάτου. Που μπορεί να βολεύει παραπάνω, δεν ξέρω. Στα special εσύ το βάλετε να λέξει. Ναι, ναι. Α, πάμε. Πάμε. Έτσι δεν τα μητράει. Τα τσαρίζει. Γιάννη, μπαίνει καρά όλος τα πάνω. Είναι πολύ μοτίφα. Έχει κάποια που μπαίνουν. Είδες. Το συγκεκριμένο όχι, μόνο εσύ έχεις. Και έχει πολλούς τέλους που παίρνουν έτσι ποδήλατα, ρε. Ναι, αλλά με τον μοτέρ τον Bosch είναι πάρα πολύ που έχω. Τι τα πω. Τον Bosch το CX, το Performance. Πάρα πολλά. Δεν σου πω, εκατοντάδες χιλιάδες που έλαβα έχουν τον μοτέρ. Σταύρη, Σταύρη, Σταύρη. Όπα. Να πάμε πλατεία. Θα δεν μας σκιώξουν. Νομίζω τώρα την Α, Έχεις την άμενη ποια. κάμερα. Ναι ρε. Εκεί άβαινε ωραία πλάνα. Ως τώρα, επειδή σε αφήνει και στον δρόμο, είναι καλό το φως. Εδώ πατίνι μας ρε Γιάννη. Ελάτε μπροστά μου και πιάνει σας η κάμερα. Όμως να κάνει η κάμερα. Ναι, αφού είμαι εγώ πίσω μπλοκάρω ρε. Δεν είναι εγώ μπροστά μου. Το ξέρει το καπάκι της πεζίνας.
δεν έχει κανένα. Καλά έχεις σωστές του Μαλακά. Ναι, αλλά δεν καθιάζουμε. Ήρθαμε εδώ και θυμήθηκα τον άλλον μηχανής. Ποιον? Δηλαδή, πιάσε πολλές μηχανές στο Δήμο. Ποιον? Τι θα κάνω? Δες τα μηχανές δεν σε Α, Εδώ δεν είναι το μαγαζί του εδώ κάτω. ναι, πιο κάτω. Ναι. Ένα δικό σου να θυμήθηκα. Εντάξει, έχουμε μια μπαταρία. Παίρνει Ναι. τηλέφωνο, αυτό σου λέω ρε. Κάντε ούλοι παιδάλι ρε κοπέλια. Κάντε ούλοι παιδάλι. Γιατί? Αριστερά, εδώ κάνετε Α, περιμένετε. μάνα. Ειδικά εγώ. Πώς το έβαλες την παιδάλι. Ναι. Ο Μάικαρος πού είναι ρε, αλλά αυτός θα κάνει τι. Έτσι, μα μπορεί να πει θάλασσα. Θάλασσα. Σαρέμα ρε. Ναι, λογικά. Αφού είχε άδεια μήνες, ναι. Είναι το δικό σου που χτυπάει ρε. Δεν θα φορεί και μουσική εκεί μόνο. Ναι. Μείναμε εδώ, ναι. Α, άντε. Πώς ήταν εγώ ρε. Κάνει και ένα πέταμα ρε. Κόσμο κάτι ρε. Έτσι πράγματα ρε. Μολάκια δεν πρέπει να δίνω το κακό παραδείγμα. Δεν είναι κακό παράδειγμα. Είναι αστυνομικός, είναι σπορτ. Κακό παράδειγμα. Να μας Γιατί- κάνεις από το FaceTime ρε. Γιατί εμπιστεύκα ότι ο αστυνομικός ήταν να μας σταματά. Όντως έβλεπε. Έβλεπε όλη την ώρα. Α? Εντάξει, ενώ πολλοί που βλέπω όλη την ώρα είναι επειδή Αλλά και εδώ έχουμε είναι κάνει ιδιαίτερα τα οχήματα. Μας σταματήσει τούτο. Σοβαρά. Άμα κάνεις παιδάλι ούτε καν σε κόστο. Πάει να πηγαίνεις με 60-70, κάνε παιδάλι. Καλά ρε, τούτοι με τα road bike πιάνουν και 70 μαθαίνουν ρε μαλάκα. Τρίτο. Πολύ καλά στο σπάτια. Τι μπορεί να κάνει κάτι καλό. Έτσι πρέπει. Μόνο έχει επάνδυση μετά. Τώρα τα εδώ πιάνεις. Σταμάτα το εκεί, μωρέ, σταμάτησες το. Πώς σταμάτα? Το τεχνικό πρέπει να.